Ένας πρόσφατα ανακαλυφθής αστεροειδής πέρασε από τη Γη σε απόσταση 5 φορές πιο κοντά από την τροχιά των δορυφόρων GPS. Ο μικρός αστεροειδής με την ονομασία C9FMVU2 ανακαλύφθηκε για πρώτη φορά το πρωί της Πέμπτης, λίγες ώρες πριν πλησιάσει τη Γη. Στις 10:25 το πρωί, ο αστεροειδής πέρασε από τον πλανήτη σε απόσταση μόλις 4.000 χιλιόμετρων, περίπου το 1% της απόστασης ανάμεσα στη Γη και τη Σελήνη. Για τη σύγκριση, οι δορυφόροι GPS των Ηνωμένων Πολιτειών, που χρησιμοποιούνται για πλοήγηση και εντοπισμό θέσης, βρίσκονται σε τροχιά σε υψόμετρο 20.200 χιλιόμετρων. Σύμφωνα με τον ESA, ο αστεροειδής είναι τόσο μικρός που δεν αποτελεί απειλή για τη Γη. Εάν ο αστεροειδής συγκρουστεί με τον πλανήτη μας, θα καεί στην ατμόσφαιρα της Γης, δημιουργώντας μια εντυπωσιακή μπάλα φωτιάς. Πιθανώς, ορισμένα μικρά κομμάτια του θα έπεφταν στην επιφάνεια του πλανήτη. Σύμφωνα με τον Richard Moisel, επικεφαλής της πλανητικής άμυνας της ESA, το προσεχές πέρασμα θα επηρεάσει σημαντικά την τροχιά του αστεροειδούς λόγω της βαρύτητας της Γης. Μέχρι σήμερα, οι αστρονόμοι έχουν ανακαλύψει πάνω από 30.000 αστεροειδείς που βρίσκονται κοντά στη Γη. Από αυτούς, μόνο περίπου 2.300 θεωρούνται πιθανώς επικίνδυνοι, σύμφωνα με την NASA. Ένας αστεροειδής πρέπει να έχει πλάτος μεγαλύτερο από 140 μέτρα και να ακολουθεί μια τροχιά που τον οδηγεί σε απόσταση 20 φορές μεγαλύτερη από αυτή της Σελήνης από τη Γη, προκειμένου να λάβει την επίσημη ετικέτα δυνητικά επικίνδυνος. Ακόμα και πολύ μικρότεροι αστεροειδείς θα προκαλούσαν σοβαρή καταστροφή εάν χτυπούσαν τον πλανήτη. Επομένως, οι αστρονόμοι εργάζονται ακούραστα για να χαρτογραφήσουν τον πληθυσμό των διαστημικών πετρωμάτων κοντά στον πλανήτη μας, προκειμένου να εξασφαλίσουν ότι η ανθρωπότητα δεν θα κινδυνεύσει από μια απρόβλεπτη σύγκρουση. Σε περίπτωση που ένας ενδεχομένως επικίνδυνος βράχος βρισκόταν προς σύγκρουση με τη Γη, οι διεθνείς διαστημικές υπηρεσίες θα προσπαθούσαν να τον αποκλίνουν. Μια παρόμοια αποστολή που πραγματοποιήθηκε πέρυσι από την NASA με την ονομασία DART μετέβαλε με επιτυχία την τροχιά του μικρού αστεροειδούς Δίμορφου.